Καλώς ήρθες στο Biology and Life. Είμαι η Αρετή και σήμερα θα μάθεις για το σκελετικό διαριστικό σύστημα. Για να εμπεδώσεις τις γνώσεις, χρήσιμο είναι να κατεβάσεις το φύλλο εργασίας και την χειροτεχνία από το link που υπάρχει στην περιγραφή. Το σκελετικό σύστημα είναι το κεντρικό πλαίσιο του σώματός μας. Αποτελείται από οστά, χόνδρους, τένοντες και συνδέσμους. Ο σκελετός του ανθρώπου έχει πολλές λειτουργίες. Πρώτον, διαμορφώνει το σώμα, δηλαδή του δίνει σχήμα και μέγεθος. Δεύτερον, επιτρέπει την κίνηση. Ο σκελετός συνεργάζεται με το μυϊκό σύστημα για να κινηθούν τα μέρη του σώματος. Τρίτον, υποστηρίζει και προστατεύει τα ζωτικά όργανα. Για παράδειγμα, ο θώρακας προστατεύει την καρδιά και τους πνεύμονες και τα οστά του κρανίου τον εγκέφαλο. Τέταρτον, αποθηκεύει μέταλλα όπως το ασβέστιο και ο φόσφορος που είναι χρήσιμα για τον οργανισμό μας. Πέμπτον, η αιμοποίηση. Σε ορισμένες κοιλότητες των οστών υπάρχει ο ερυθρός μυελός, ο οποίος παράγει πολλά κύτταρα του αίματος, όπως τα ερυθρά αιμοσφαίρια, τα λευκά αιμοσφαίρια και τα αιμοπετάλια. Αυτή η διαδικασία λέγεται αιμοποίηση. Ο σκελετός ενός ενήλικα ανθρώπου έχει 206 οστά. Το μεγαλύτερο οστό στο ανθρώπινο σώμα είναι το μυριαίο οστό και το μικρότερο, ο αναβολέας, που βρίσκεται στο αυτί και έχει μήκος περίπου 3 χιλιοστά. Ας δούμε αναλυτικά τα οστά. Τα κυριότερα οστά του κρανίου που πρέπει να γνωρίζεις είναι το μετωπιαίο, το βρεγματικό, το κροταφικό, το ζυγωματικό, η άνω γνάθος και η κάτω γνάθος. Τα οστά του θώρακα περιλαμβάνουν το στέρνο και 12 ζεύγη πλευρών που βρίσκονται δεξιά και αριστερά του στέρνου. Τα οστά του άνω άκρου είναι η κλίδα, η ομοπλάτη, το βραχιόνιο, η κερκίδα, η ολένη, ο καρπός, το μετακάρπιο και οι φάλαγγες των δακτύλων. Τα οστά του κάτω άκρου, ανώνυμο, μυριαίο, επιγονατίδα, κνήμη, περώνη, ταρσός, μετατάρσιο και φάλαγγες. Η σπονδυλική στήλη αποτελείται από 33 έως 34 σπονδύλους, ανάμεσα στους οποίους υπάρχουν ελαστικοί δίσκοι ή μεσοσπονδύλιοι δίσκοι. Οι σπόνδυλοι τοποθετούνται ο ένας πάνω στον άλλο και δημιουργούν έναν ενιαίο σωλήνα, τον σπονδυλικό σωλήνα. Μέσα σε αυτόν υπάρχει ο νοτιός μυελός, ο οποίος είναι μία δέσμη νευρικών κυττάρων που ξεκινά από τον εγκέφαλο και αποτελεί μέρος του κεντρικού νευρικού συστήματος. Η σπονδυλική στήλη σχηματίζει 4 κερδώματα: αυχενικό, θωρακικό, οσφυϊκό και ιερό. Το αυχενικό και οσφυϊκό προς τα μπρος και το θωρακικό και ιερό προς τα πίσω. Η καμπυλότητα σε σχήμα S επιτρέπει στη σπονδυλική στήλη να απορροφά τους κραδασμούς όταν περπατάμε σε σκληρές επιφάνειες και να συγκρατεί το βάρος του σώματός μας. Αν η σπονδυλική στήλη ήταν ευθεία, θα μετέφερε τους κραδασμούς απευθείας από τη λεκάνη στο κεφάλι. Ο σκελετός του ανθρώπου διακρίνεται πρώτον στο σκελετό του κορμού που περιλαμβάνει το κρανίο, τις πλευρές με το στέρνο και τους σπονδύλους. Δεύτερον, στο σκελετό των άκρων που αποτελείται από τα άνω άκρα συμπεριλαμβανομένων της κλίδας και της ομοπλάτης και τα κάτω άκρα συμπεριλαμβανομένης της λεκάνης.
Τα οστά, ανάλογα με τη μορφή τους, διακρίνονται σε μακρά, βραχαία και πλατιά. Τα μακρά οστά βρίσκονται στα άκρα και το μήκος τους είναι μεγαλύτερο από το πλάτος. Το μυριαίο είναι ένα παράδειγμα μακρού οστού. Τα βραχαία οστά έχουν ίσες αναλογίες μήκους και πλάτους και το σχήμα τους είναι κυβοειδές, όπως η σπόνδυλη της σπονδυλικής στήλης. Τέλος, τα πλατιά οστά είναι επίπεδα με μεγάλη επιφάνεια όπως τα οστά της λεκάνης.